Καλησπέρα λοιπόν φίλοι σε όλους, Snob.gr εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα γνωστό τραγούδι που είναι στη στάση τώρα τελευταία. Ονοματίνη Flex του γνωστού Πουρνάρα. Θα το σχολιάσουμε και θα έχει μέσα καθαρό κράξιμο. Πάμε στο βίντεο. Flex, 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 flex. Flex, flex. Πολύ νόημα ρε φίλε. Flex, στο σαλόνι κάνω σεξ, στην κουζίνα κάνω σεξ. Πες μου τώρα ποια είναι η next. Μες στο κλαμπ. Στο σαλόνι κάνω σεξ, στην κουζίνα κάνω σεξ. Πες μου τώρα ποια είναι η next. Τσέκα ρε φίλε. Δεν έχω λόγια. Πάμε παρακάτω. Κλαμπ να κάνω flex. Βγήκαν οι rappers μου κάνουν τη λάτζα. Βγήκαν οι rappers και σου κάνουν τη λάτζα ρε φίλε. Ναι. Με νευριάζει. Πάμε παρακάτω. Κοπέλες μου στέλνουνε nudes, κολλάρες και selfie με boobs. Τώρα θέλει να την κάνω push. Βγάζει κόλλο για να παίρνω views. Τον κόλλο της βάζει επάνω μου. Gucci Versace στο πλάνο. Λοιπόν, κολλάρεις και selfie με boobs. Ρε μαλάκα, τι πληρώνεις για να σου κάτσει. Για βίντεο κλιπ είναι για δουλειά. Θέλω να σχολιάσω πάνω κάτι σε αυτό το θέμα. Τον Πουρνάρα που τον είδα σε αυτό το βίντεο κλιπ να κρατάει 500 γιατί που λογικά θα είναι τυπωμένα ή από τη Μονόπολη. Ρε μαλάκες, δεν καταλαβαίνω τι είναι η χώρα μας σε μια άθλια κατάσταση. Υποτίθεται πως εμείς δεν είμαστε όπως είναι οι Αμερικάνοι τόσο ηλίθιοι. Μπορεί να έχουμε αυτή την οικονομική κρίση, αλλά τελικά καταλήξαμε σαν αυτούς. Παλιά είχαμε τον dub, τώρα έχουμε το flexing. Εντάξει, τι να πω. Λέει, τώρα του ζητάει να του κάνει push, να της κάνει push. Ρε φίλε, Πουρνάρα, μέσα από τη ψυχή μου σου μιλάω ρε μαλάκα. Όλοι ξέρουμε πως αυτό εδώ που έχεις από πίσω είναι ψέμα. Έχω μια απλή και καλή δικαιολογία για να στο οδήσω. Πώς γίνεται ο Ίπο να είχε κάνει με το sneak στην ίδια βίλα το dub. Απλά όλοι οι ηλίθιοι μαζευτήκαμε. Δεν θα θέλω να κράξω κάτι παραπάνω σε αυτό το βίντεο κλιπ. Εντάξει, δεν τον έλειωσα κιόλας το Πουρνάρα, απλά εντάξει, το παρακάτω του Sugar Boy καλύτερα να μην το σχολιάσουμε. Αλλά ρε φίλε, δεν είναι δυνατόν να είστε τόσο ηλίθιοι. Στη χώρα μας έχουμε μια τόσο άσχημη κατάσταση που δεν πρόκειται καταρχάς κανένας να σου πιστέψει. Και δεύτερον, εσείς ρε φίλοι μου βγαίνετε με τέτοια κατάσταση και μου λέτε για flex, για λεφτά, σου ζητάει να τις κάνεις push. Ρε μαλάκες, δεν θα σας πιστέψει κανείς ότι πήρες τα views σου, τελείωσε. Αυτό είχα να πω πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά να ξέρετε πως θα υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με άλλα παρόμοια βίντεο που είναι στη στάση και να παίρνω προβολές. Σύντομα θα υπάρξει meme review όπως υποσχέθηκα. Οπότε πηγαίνετε, τσεκάρετε, πατήστε το like, κάντε ένα subscribe για να δω πως με υποστηρίζετε. Όλα αυτά για να πω για σήμερα. Ο Snob σας χαιρετάει, αντίο.